Εμπρός. Ανοιχτά είναι, έμπα. Για χαρά. Με ειδοποίησε τα παιδιά να έρθω. Εξαφανίστηκα γιατί είχα να βγάλω κάτι λαθρέα. Γιατί είχα μείνει στεγνός. Παρανομία. Μιστόκλα. Ρε Μιστόκλα. Σε κυνηγάνε και ντύθηκες έτσι αλλοπρόσαλα. Τι φούστα είναι αυτή, ρε? Τι φούστα? Αμάν, η αφρό. Προδόθηκα. Τι προδόθηκες? Κοίταξε, επειδή θα περάσουμε μια ζωή μαζί, θα σου πω το μυστικό μου. Δεν ξέρω. Αλλά άμα βλέπω μπετατσί, κάτι νιώθω μέσα μου. Δεν κατάλαβα που το πας. Πού είναι ο Μιστόκλας, ρε? Ο Μιστόκλας. Παρούσα. Παρούσα. Ρε, για κοίτα πως κατατίσαν οι άντρες σήμερα. Άντε ρε κουραδόμαγκα. Εγώ γουστάρω άντρα να αγαπάει και να δέρνει. Και εσύ μου βγήκες μπελαβιόγκα η τζουρνεύτρα.